τον Βρασίνοβιτς. Στον Παλοκό σε κάνει λάθος. Είναι μόνος ο Καλέτη δεξιά. Μπαίνει στην περιοχή ο Αργεντίνος. Για να δούμε, θα γίνει το 2-1. Περνάει, είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι που κερδίσει ο Καλέτη από το Μπεκάι. Ο κορυφαίος παίκτης του Ολυμπιακού, ο Λουτσιάνο Καλέτη. Κέρδισε το πέναλτι στο 77. Δεν είναι τυχαίο ότι το κέρδισε αυτός. Φέρει και κίτρινη κάρτα ο Μπεκάι. Ο Μήτρογλου του σφάσε την μπάλα ωραία δεξιά. Μπαίνει ο Καλέτης στην περιοχή και τώρα ο Μήτρογλου πιστεύω. Ο οποίος έχει πάρει την μπάλα. Ο Μήτρογλου κανονικά τις εκτελέσεις έχει αναλάβει ο Καλέτη. Πάει και ο Κοβάσεβιτς και θα πάει ο Πιτσιρικάς ο Μήτρογλου. Λέει εγώ. Κρατάει την μπάλα, την έχει αγκαλιάσει ο Μήτρογλου. Το έχει κάνει και στο φιλικό με τον Ατρόμητο αυτό. Αλλά δεν είναι εκτελεστής ο βασικός στα πέναλτι. Ο Μήτρογλου τώρα το θέμα είναι να το βάλει. Δεν ξέρω αν είναι η καλύτερη δυνατή επιλογή, πάντως την ελπίζω αυτός θα εκτελούσε. 77ο προς 78ο λεπτό. Ο Μήτρογλου έχει στήσει την μπάλα. Το πέναλτι που κέρδισε ο Καλέτη. Ο Μήτρογλου απέναντι στο Μπεκάι για να βάλει τον Ολυμπιακό στην πρόκριση. Ο Μήτρογλου εκτελεί, σταματά και δοκάρει. Το έχασε ο Μήτρογλου. Όλα στραβά και ανάποδα. Επανάληψη δίνει. Επανάληψη γιατί κάποιος μπήκε λέει ο υπόπτης. Ο Μήτρογλου πάει πάλι να το εκτελέσει. Του λέει ο Λέτο. Γίνονται φοβερά πράγματα σε αυτόν τον Ολυμπιακό. Έχει χαθεί το μέτρο. Τι έχει δώσει. Δεν έχει δώσει επανάληψη. Έχει δώσει. Ότι κυνήγει ο Μήτρογλου στην επαναφορά. Δεν υπάρχει επανάληψη στο πέναλτι. Τρόχασε ο Μήτρογλου. Σακώθηκε και με το Λέτο ότι θα το ξαναεκτελέσω. Δεν μπορώ να πω τη λέξη γιατί θα πάμε πρόσημο το ότι είναι Ολυμπιακός απόψε σήμερα εδώ. Αυτά το πράγμα δεν υπάρχει ομάδα. Η έννοια της ομάδας έχει καταργηθεί. Δεν ξέρω τι είναι αυτός ο Ολυμπιακός εδώ. Ο καθένας κάνει ό,τι του καπνίσει. Ο Βαλβέρντε μου ήρθε με 18 παίκτες αποστολή. Λες και άμα χτύπαγε κανείς να δω ποιον θα φέρνανε. Μεταγραφές δεν κάνουνε, ασχολούνται 30 μέρες με τον Διόγκο. Λες και ο Διόγκο θα έρθει εδώ και να βγάλει 47 γκολ. Παίχτες δεν έχει φέρει, παίζει με τον Άξονα, δεν έχει περάσει μια κάθετη πάσα, τώρα χτυπάει και ο Λεωνάρντο να μείνει με 10. Ο Νικοπολίδης του χτύπησε η μέση. Πόνεσε ο Νικοπολίδης, δεν πόνεσε στο δεκάλεπτο, του πόνεσε στο τέλος του μηχρόνου για να βγει. Μπαίνει ο Κόβατς, κερδίζει πέναλτι ο Καλέτη, τι άλλο να κάνει ο Καλέτη. Τώρα βρίσκεται τον Μήτρογλου, δηλαδή φοβερά πράγματα, δηλαδή αυτό το πράγμα δεν είναι ομάδα. Αν έχει χαθεί πειθαρχία στο πρώτο επίσημο μάτς, τι να πούμε εμείς. Να μας πει ο Χρυσικόπουλος αν έχει ο Διόγκο, αν μπήκε στο αεροπλάνο και αν ήρθε η μάνα του. Ωραία, δηλαδή αυτά αφορούν τον Ολυμπιακό. Αν ήρθε η μάνα του να μου δει το Καραϊσκάκι. Εντάξει, αυτός είναι ο Ολυμπιακός της φετινής περίοδου και δυστυχώς που το λέω, το 2008 έχουμε φτάσει στο ξεκίνημα για η ομάδα να είναι ροντέο. Πήρε ο Μήτρογλου όπως συμβαίναμε στο φιλικό με τον Ατρόμητο για να ανεβάσει ψυχολογία και τόσο είναι στο δοκάρι ο Μήτρογλου. Το πέναλτι. Ας το εκτελούσε με για σου Αβραάμ, οποιοσδήποτε. Αλλά να το έλεγε ο προπονητής, δεν λογαριάζει κανείς τον Βαλβέρντε στο πρώτο παιχνίδι. Άμα δεν το λογαριάζει στο πρώτο παιχνίδι, τι θα γίνει στο δέκατο. Έλα Μιχάλη, συνέχισε εσύ. Πέντε λεπτά λοιπόν απέμειναν και πολύ φοβάμαι ότι έτσι όπως χτυπάει το μάτς μήπως έχει και γλυκό για τους ερυθρόλεπτους εδώ, στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Για να δούμε, ο Παλοκός θα τη σπάσει, ωραία δεξιά, στο Λοτσόκολιτς. Σκοπελίτης έξω από την περιοχή, τη στρώνει στο Λαμπάδο, θα την πάρει, κάνει το σουτ, 3-0. Το έλεγα ότι έχει και γλυκό. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, έχουν πέσει κάτω στο πρώτο μάτι της χρονιάς, 3-0 η ανόρθωση και όχι ότι εγώ να έρθει, ο Μαρατώνα με το Πελέ να γυρνάει πια αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, 3-0 η ανόρθωση με κότα. Ο Λαμπάν λοιπόν 2 γκολ από τον έσαι σε 2 φάσεις στο πρώτο και στο τρίτο. Γίνεται το 3-0 και έλεγα ότι θα έχει γλυκό γιατί όλα πάνε στραβά και ανάποδα για τους ερυθρόλεπτους γιατί δεν υπάρχει η έννοια της ομάδας. Είναι απλά τα πράγματα. Από παντού, από τη διοίκηση που δεν υπάρχει άνθρωπος στη διοίκηση να βγει και να μιλήσει για να πει το τι γίνεται. Από ένα προπονητή που έχει χάσει τον έλεγχο της ομάδας στο πρώτο μάτς. Έχουν έρθει εδώ ένας πιτσιρικάς ο Μήτρογλου, έτσι του κάπνισε να εκτελέσει ένα πέναλτι. Ένας Λέτο που βρίσκεται 7 μέρες αδικός στην ομάδα να μου κάνει εμένα υποδείξεις. Ένας Κοροσίδης που έπαιζε